Η εμπόλεμη Αθήνα έχει πάρει άλλη όψη. Ξεχαστήκανε τα τσάγια, πάνε πλέον οι χωροί και ο κομψός ο Αθηναίος με άλλο βήμα προχωρεί. Με ένα βήμα που θυμίζει, σε γνωρίζω από την κόψη. Ο κοκκός, ο μίμου άπτου, που παράγγελνε κουστούμια εις του καλυτέρου ράπτου, μες στα πλούστα το χακί του είναι πια ντυμένος σκέτα. Κι αντυχούνε στα παρκέτα, στα σαλόνια και στις βίλες με πεποίθηση αντρίκια οι χοντρές του οι αρβίλες. Ο κοκκός, ο μίμου άπτου, ο κομψός ο Αθηναίος, τι περίεργο αλήθεια. Ήταν Έλληνας γενναίος, στο σκοτάδι προχωρούσε πάντοτε στραβά κουτσά. Τον θυμάμαι και ξενύχτη να σου λέει καλημέρα. Κι όμως τώρα πολεμάει, παίρνει και την κοριτσά και φωνάζει και αέρα! Δεν υπάρχει πια δανδύς. Κι αν υπήρχε στην Αθήνα, στρατιώτη θα τον δεις. Δεν υπάρχει κουραμπιές. Κι οι Αγγλέζοι το φωνάζουν «Ζήτω η Ελλάς, oh yes!» Πάνε κοσμική Αθήνα. Ο καθένας θέλει κάτι να αισθάνεται πως είναι. Κι η μαντάμ η κοσμική που τρέχει εδώ και εκεί, στα surprise και στα τσάγια και στο ραντεβού ακόμα, ξέχασε τα φλερτ, τα πάρτι κι είναι τώρα νοσοκόμα. Με τα νύχια ξεβαμένα, με τα χίλια δίχως χρώμα και χωρίς να βάζει ρίμελι στα όμορφα της μάτια, στοργική και δακρυσμένη, είναι πάντοτε σκυμμένη από πάνω από του πόνου τα μικρά λευκά κρεβάτια. Πάνε πια οι τουαλέτες, πάνε τα φράκα και τα σμόκιν και τα ανέκδοτα τα σόκιν. Αδελφή παντού γυρίζει μες στους δρόμους με καμάρι και περνάει τη λεωφόρο και περνάει την πλατεία και αν τύχει να φλερτάρει, θα φλερτάρει τραυματία. Είναι πια γι' αυτόν μόνο οι ματιές της οι γλυκές. Κάθε άντρα τον θέλει με την γκέτα, με τη χλένη και μονάχα τώρα βρίσκει πως το φράκο τον σαχλένει. Πάνε πια τα κλουντατάν, πάντα κόρτα και οι τρέλες και η πασίγνωστη μόντα το στυλό το έχει πετάξει γιατί πλέκει πια φανέλες. Η κοσμική μας κίνηση, αλήθεια, τι συγκίνηση, αδερφικά με το λαό εκεί πάνω πολεμάει και ακράτητη και σαν θεριό μες στη φωτιά χυμάει. Πλούσιοι δίπλα με φτωχούς, κύριοι και υπηρέτες, χακί φοράνε και οι δυο, και οι δυο φοράνε γκέτες. Ίδιο λοιπόν μερίδιο σε όλους μας ανήκει και ίσια θα μοιράσουμε στο τέλος και την νίκη.